Αλέξης, Γιάννης Μάκος. Εδώ να παρακαλέσουμε τον Δήμαρχο και τον Νομάρχη, αν χρειαστούν κάτι για να εμπνευστούν για τον κολοσσό της Ρόδου, έχουμε μπροστά μας την εικόνα του για το πώς μπορεί να είναι. Γιάννης Μάκος, ο συνεχιστής της ιστορίας του Ροδιακού Πολυμήλη μετά τον Γιάννη Κινή και τον Θανάση Κοψιά. Θα παρακαλέσω ένα θηρίο, πραγματικά, θα το δούμε σε λίγο, το Μιχάλη Κεφαλιανό για την απονομή. Η φίλη μου έχει λίγο μια καλή ατάκα, το βουνό στο βουνό. Πολλοί λένε ότι βουνό με βουνό δεν σπίγει, τώρα θα το δούμε στην πράξη να ανατρέπεται τελείως έτσι. Είναι δύο αθλητές που πραγματικά θαυμάζει και αγαπάει ο ένας τον άλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ και τους δύο. Να δροσιστούμε λίγο. Έχουμε ένα μπουκέτο με όμορφα κορίτσια από τη Σχολή Χορού Κωνσταντίνας Δαραμάκα Μιλόσοβιτς. Ο Γιάννης Μάκος αγαπάει τόσο πολύ τη σκηνή που δύσκολα την αποχωρήσει το βιβλίο.